Και δεν έχει το σπίτι. Εγώ θέλω κάτι άλλο. Το μεσημέρι δεν έχω το κίνητο να φύγει. Του λέω και πάνω να φύγει. Φύγει μας εγώ. Παρακά. Εγώ τώρα δεν έχω πενάκι. Τι είναι και εγώ μη. Καταλαβαίνεις. Έχεις παγωτή. Εσύ δεν έχεις παγωτή. Πρέπει να βάζω πάνω και το πάω, πρέπει να το πάω, να το πάω. Δεν σου να πω ότι έχεις πήγα το πάω, δεν έχεις το πάω. Δεν έχεις ανοίξει το, δεν έχεις καροτσιά. Δεν έχεις το καροτσιά. Δεν έχεις εδώ, δεν κάνεις τίποτα, δεν έχεις άλλο, δεν κάνεις. Κάω καλής. Πούσι. Δεν μου έχεις κάνω εγώ, πάντα κάνω κάνω. Δεν κάνει με γέρο. Άμα το πω κάνω, το κάνω. Σου λέω το μεσημέρι, το καταστρίπω, πρέπει να το κίνητο να δείξεις. Εγώ δεν ξέρω να το πω. Έχω γραμμένο, εγώ να δεις, στα παπάδια, εγώ να δεις, έτσι, εγώ να δεις. Μπράβο πάλι καλές, έχω γραμμένο, άμα το πηγαίνεις έτσι, δεν μπορώ να το γελώ έτσι, εσύ να κάνεις το γιάρι του ζάρας. Εσύ να μου τα λες, άμα σου λέω το δικαιώμα με το παπίλο της εγγύμας, να γελάς.